απλώσουμε. Τώρα δεν ξέρω αν βλέπετε, αλλά δεν μπορώ να το κάνω. Κάτσε, μπορείς. Μπορείτε να σηκωθείτε κιόλας. Όχι, το κάνω εδώ. Δεν πειράζει. Άμα το βλέπετε. Λοιπόν, καλύτερο όπως για μένα είναι κάτω. Πειράζει. Είναι και 2 μέτρα η Ευγενία. Λοιπόν, για να βλέπω τι κάνω, μην το χαλάσω. Τώρα το σπρώχνω μέσα, γιατί εδώ θέλω να παλιώσει. Το σπρώχνω μέσα. Το δουλεύω. Απαλά. Μπορούμε να έχουμε, ας πούμε, και άλλο ένα πινέλο τέτοιο για το μαύρο. Αλλά τώρα με βολεύει και το μικρό πινελάκι, το οποίο μετά αφαιρώ με το πανάκι μου, το περιττό, για να μπαίνει, βλέπετε πως αφήνω αυτό, το θέλω. Έχει μπει μέσα στη γωνία εδώ και έχει μπει μέσα στις πινελιές.